Και εδώ είμαστε στη Βόνιτσα. Έχει λίγο συννεφιούλα σήμερα. Μας έπιασε και μια μικρή ψυχάλα. Αλλά εντάξει, τώρα βλέπω ανοίγει κάπως ο καιρός. Ωραία είναι η Βόνιτσα, πολύ κόσμο έχει, εδώ είναι πέρασμα, πολλά αυτοκίνητα μέσα στο κέντρο, πολλά μαγαζάκια και τα λοιπά. Ωραία είναι κάτω εδώ στην παραλία. Και έχει και μία παραλία εδώ στην πόλη πιο κάτω. Εδώ είναι ο Αμβρακικός κόλπος βέβαια. Εντάξει, δεν θεωρείται και από τις πιο καλές θάλασσες για μπάνιο, αλλά η Λευκάδα είναι πολύ κοντά από εδώ και η Πρεβέζα βέβαια. Πρέπει να περάσεις όμως από το υποθαλάσσιο τούνελ για να βγεις στην Πρεβέζα. Συνήθως είναι πέρασμα εδώ για τη Λευκάδα και έχει και κάποιους ξένους που μπορεί να μένουν εδώ με τα κότερα τους και τα λοιπά, Ιταλούς κυρίως. Και κάτω από το κάστρο υπάρχει αυτή η βυζαντινή εκκλησούλα, ο ναός της Παναγίας. Και άλλη μια ωραία εκκλησούλα του Αγίου Αθανασίου.
Been on the streets a few months. I'm trying to pick myself up. I may be living alone, but I